μου κάνει μέσα η κυρία. Καλώς το παλικάρι μας. Που σε δικαί μου. Ορίστε. Κόλλα 6 τραπεζάκια να μου στη συνέχεια. Περιμένετε κι άλλους? Όχι ρε παιδί μου, μη σταθάμε. Και να μας κάνει ένα τραγωνικό ρε παιδί με εμάς. Πολύ ωραία. Τι θα σας φέρω κύριε? Φτιάξε 12 σφουλάρια. Μάλιστα. Πιάσε 3 γύρους. Μάλιστα. 3 σακαράλια. Φέρε και καμιά ταπιτσάνα κράση γιατί δεν μας κάνει τώρα αυτό το πράγμα. Πολύ ωραία. Πού σου παλικάρι? Δεν τελείωσα ρε παιδί μου. Φτιάξε να μου 2 μελισσαροσαλάδες, 4 τζατζίκια. Φτιάξε και κάποια γοταριά και φτεδάλια, Απ' τα μικρά όμως, 90 φτιάξε, 90-95. Κάτα 100 μια κατοστάδα να τελειώνουμε έτσι. Πού σε δικαί μου, χόρτα έχει. Βεβαίως. Πιάσε 2 τεβατάλια χόρτα. Και που σε δικαί μου, έλα είσαι εδώ. Φτιάξε να και κάποια σουπίτσα, Είχα ένα ποδαράκι, ένα πατσαράκι ψιλοκοδόνα έτσι. Ωραία. Που σε δικαί μου, φέρε και καμιά μακαρονά έτσι για να αρχίσουμε. Και μετά κάνα ορεχτικούλι, κάνα ραπανάκι, Φτιάξει και μια χωριάδικη με μπόλικη φέτα, ρίξε μισό τενεγέ μέσα έτσι. Που σε δικαί μου, καλβατάκια έχει, κόψει 24 κομματάκια. Και φτιάξε μας και ένα από τα δικά σας τα τέτοια. Το τέτοιο με το αυτό να μου, με το επικλειπίδι εδώ πάνω. 2 φτιάξε να μου. Που σε δικαί μου, να σου πω, δεν μου λες ψαρικό έχει. Βεβαίως. Ψαρικό έχει, κάνει και κάποια σαρταριά παϊδάκια να μου. Πιάσει και 2 καραφάλια ούζο. Κάνα 3 να μου, έτσι. Έλα δίγε που είσαι, ελίτσες έγινε. Βεβαίως. Άδειασε έναν τροπόμονο να μου. Έλα. Πάρε και αυτή την παραγγελία μου την κυρία. Τι δεν θα φάει? Μα Βασίλη μου, 2 άτομα θα φάμε τόσα πράγματα. Ό,τι φάμε